να ξεκαθαρίσουν βία τους λογαριασμούς της οικογένειάς τους με τον κυβερνήτη. Τι λογαριασμούς είναι, δεν τους έδινε τα λεφτά, ο ΠΚΠ. Υπάρχει ένα ΠΚΠ που συνεχίζεται μέσα στους αιώνες. Γιατί τον Αλέξανδρο δεν του κλέψαν τα λεφτά, τον Μεγαλέξανδρο Άρπαλος, και τα κρύψε στην Κρήτη και τώρα οι Αμερικάνοι έχουν πάρει την πλάκα τους. Ένα μικρό μέρος του χρυσού που λίστεψε ο Μεγαλέξανδρος από τους Πέρσες και τους άλλους, το έκρυψε ο Άρπαλος στην Κρήτη. Αλλά το έκρυψε σε δύο μεριές. Το μεγάλο κομμάτι είναι αλλού, εκεί τώρα που τρώγονται οι γαμημένοι Μελχισεδέκ, λέμε, και η μαφία της Κρήτης. Ή με τη μαφία ή με τη Μαρία, φώναζε ο κόσμος. Εκεί βρίσκεται το χρυσάφι, επαναλαμβάνω, το οποίο μπορεί να αναμορφώσει ολόκληρη την ανθρωπότητα. Όποιος πάρει αυτό το χρυσάφι, δηλαδή η Ελλαδίτσα έχει το χρυσάφι που έκλεψε ο Μεγαλέξανδρος, γιατί το είχε κλέψει ο Άρπαλος και το έκλεψε εκεί, το μεγαλύτερο μέρος σε ένα σημείο. Εκεί στα 175 στρέμματα που πήραν οι Εβραίοι. Τα ξέρουν οι Εβραίοι όλα αυτά. Πώς τα ξέρουν, δεν είναι του παρόντος να σας πω. Δεν πρέπει να μιλήσω κι εγώ γιατί παρασύρομαι. Και το μικρό κομμάτι είναι μέσα στις αμερικάνικες βάσεις. Και τους λέει ένας τύπος, δεν θα πω το όνομά του, τέλος πάντων, ένας κριτικός, δρομιάρης κριτικός, πήγε στους Αμερικάνους ήδη από την πρώτη προεδρία Τραμπ και τους είπε τους Αμερικάνους, θα ψάξετε εκεί που θα σας πω και θα βρείτε κάποιους τόνους χρυσού. Τους είπε, δεν θέλω να πω ούτε αριθμό τόνων. Και τότε θα κάνουμε μια συμφωνία. Ήταν ο Τραμπ ακόμα, για να σταθεί ο Τραμπ δηλαδή γινόταν αυτό, στην πρώτη προεδρία Τραμπ, θα πω μερικά πράγματα, δεν θα τα πω, γιατί μου ζητήθηκε να είμαι και εγώ δηλαδή μέσα στη συμφωνία αυτή. Και εγώ σκεφτόμουν πώς θα πάμε τώρα Αμερική και γυρίσουμε και θα πηγαίναμε με αεροπλάνο των βάσεων. Και σκεφτόμουν αν η ταχύτητα αυτών των υπερηχητικών των στρατιωτικών αεροπλάνων πειράξει την υγεία μας. Εμείς δεν είμαστε συνηθισμένοι να ταξιδεύουμε με τέτοιες ταχύτητες και θα πάμε και θα έρθουμε δηλαδή για να υπογράψουμε τη συμφωνία. Η συμφωνία ήταν ένα ποσοστό 10% του χρυσού αυτού να δοθεί σε ένα ίδρυμα, ελληνικό ίδρυμα για την ανόρθωση της Ελλάδος. Και το υπόλοιπο να το έπαιρνε ο Τράμπας, να έβγαζε σε χρυσό νόμισμα να προλάβει την οικονομική κρίση που θα ξεσπάει τώρα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η οικονομική κρίση έχει ξεσπάσει. Χριστέ, έχει ξεσπάσει λέμε. Και πάρτε τα λεφτά σας από τις τράπεζες. Δηλαδή, δάσκαλοι που δίδασκες. Δεν πρέπει να πάω πρώτος εγώ να πάω να τα πάρω. Όχι, δηλαδή, άμα έχει λεφτά μέσα, δεν τα παίρνω. Και τι θα γίνουν. Τα λεφτά που θα έχουμε χύμα, τι θα γίνουν. Μας τα κλέψουν οι γαμημένοι γύφτια